Τα Αττικά Νέα βρίσκονται απόψε στο γραφείο του Θανάση Τερζή, υποψηφίου βουλευτή στη Β' Πειραιά με το κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών του Γιώργου Παπαδρέου. Κύριε Τερζή, βιώνουμε μια κρίσιμη πολιτική συγκυρία. Οι εκλογές της 25ης Γενάρη εικάζεται ότι επιφυλάσσουν πολλές εκπλήξεις. Γιατί αλήθεια κανείς να στηρίξει με την ψήφο του το κίνημα? Πράγματι, πρόκειται για μια δύσκολη περίοδο για τον πολίτη και τη χώρα. Η χώρα χρειάζεται μια συντονισμένη προσπάθεια εξόδου από την κρίση, η οποία όμως πρέπει να δομηθεί σε μια σταθερή δημοκρατική βάση. Το κίνημα υπηρετεί αυτή ακριβώς τη συνθήκη. Την ανασυγκρότηση των προοδευτικών δυνάμεων που είναι η μόνη ασπίδα των λαϊκών στρωμάτων. Πολλοί όμως είναι αυτοί που ισχυρίζονται ότι το κίνημα είναι μια κίνηση διάσπασης. Μια κίνηση διάσπασης του ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ επέλεξε στη χειρότερη πολιτική και οικονομική συγκυρία μετά τη μεταπολίτευση να γυρίσει την πλάτη στον κόσμο και να αφομοιωθεί πολιτικά και ιδεολογικά από τη Νέα Δημοκρατία. Αυτή η στροφή θύμωσε τους πολίτες που έμειναν ανυπεράσπιστοι στις δεξιές πολιτικές, οι οποίες στόχευαν στη συρρίκνωση της μεσαίας τάξης προς όφελος του κεφαλαίου. Άρα λοιπόν εμείς που μείναμε σταθεροί υποστηριχτές των κεντρών δημοκρατικών πολιτικών, μείναμε μαζί με πλήθος κόσμου ιδεολογικά άστεγοι. Το ΠΑΣΟΚ παρέκλεινε της πορείας του τη στιγμή ακριβώς που οι φωνές των ανθρώπων γύρω μας ζητούσαν αρρωγή. Έτσι διασπάστηκε το σοσιαλιστικό κίνημα. Και εμείς ξεκινώντας πλέον σε νέα βάση, ευρεία και δημοκρατική, θα συμβάλλουμε με όλες μας τις δυνάμεις να ανασυγκροτηθεί ο χώρος αυτός.